πάμε. Έλα, έλα, έλα. Τρέλα να τρέχει, τρέλα, τρέλα. Ναι ρε φίλε, πλάκα κάνεις. Κουπούι. Έλα, πάμε. Πάμε, Θέλει να Ρίβερ. τρέχει συνέχεια. Ρίβερ, πάμε. Τι είπα καμιά φορά, της έφυγε, γιατί θα πάει η Κλέρι βόλτα. Της έφυγε αυτό και άκουγε αυτό το θόρυβο και τον έχασε. Έλα. Πάμε, πάμε, πάμε. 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 Μπράβο. Φεύγω εγώ. Περίμενε, περίμενε. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. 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 Και μην κουτουλάς κάτω. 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 Τι έχω πει εγώ. Κάτω. Μπράβο. Μπράβο. Εδώ. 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 Καλός είναι ρε με τις γάτες. Εδώ. Ναι, γιατί έχει γίνει ολόκληρη διατριβή. Μπράβο, αυτή είναι η θέση του. Κουπούι. Μπράβο. Έλα. Έλα, έλα. Έλα. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο το γορί. Κουπούι. Έλα. Έλα. Έλα σε πάρω αγκαλιά να δει πώς, Είναι η μαμά. πώς σε παίρνω αγκαλιά. Μοχ. Πες γεια. Να το. Να τη μαμά, περίμενε. Ρε άσχημα. Είσαι άσχημος. Τι είναι? Είσαι άσχημος. Ασχημούλης είναι. Ριβερούλης. Έτσι τον έχω. Μαζί μου. Έλα. Έλα εδώ. Έλα. Έλα ρε παιδάκι. Έλα στη μαμά. Έλα. Έλα αγάπη μου. Έλα. Έλα. Μην τη φοβάσαι. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα πάμε. Πάμε. Μπράβο. Κάτσε εκεί. Ρίβερ εδώ. Μπράβο.